Λεβέντη, το ξεχνάτε? Πότε ένα λεπτό κύριε μου, ήρεμα, δεν θέλετε διάλογο? Βεβαίως, Θέλετε διάλογο. βεβαίως. Εγώ στις εκλογές κατέβηκα το 82, το 84 ή 18 μήνες. Αυτή ακριβώς η τηλεόραση λειτουργεί 18 μήνες. Κάντε λοιπόν αφαίρεση μηνών. Όχι κύριε Λεβέντη, κάνετε λάθος, κάτι άλλο εννοώ εγώ. Ναι, Τον βέβαια. γνωρίσατε κύριε Λεβέντη? Όχι. Τον ημάμου λοιπόν στον αέρα, γιατί μου πρώτη δεν ημέρα να κάνει το κάνω και το τηλεφωνό σταυρό που μου, εσείς το έχετε. να τον κάνω 3 φορές και το σταυρό μου, Συγγνώμη. διότι ακούστε τι λέει ο κύριος. Το να έχεις το θάρρος να πεις το όνομά σου γίνεσαι δημόσιο θέατρο. Βλέπετε λοιπόν κύριε, ακούτε. Λέγεται. Ακούτε. Βλέπετε λοιπόν. Ήρθε η ώρα του λαού. Λοιπόν, το 82 σε όλη την Ελλάδα, το 84 σε όλη την Ελλάδα, το 85 σε όλη την Ελλάδα και το 86 σε όλη την Ελλάδα. Ποιος κυβέρναγε την εποχή εκείνη και να πληρώσει γιατί δεν μου άφησε ραδιόφωνο και τηλεόραση? Θα τον περάσω δικαστήριο. Δεν είναι τίμιες οι εκλογές όταν σε ένα την κόμμα. υπομονή σας κύριε Λεβέντη. Πότε θα έρθει ο Παπανδρέου και των αυτοδυνάμων κυβερνήσεων? Ο χρόνος θα έρθει, το τέλος της τετραετίας, και το μόνο που μπορεί να κάνει η Νέα Δημοκρατία ξεχάσει 100 που πήρε. Κάτι σοβαρό, κύριε μου. Εσείς όμως κρυβόσαστε πίσω από Έχετε ένα να όνομα. πείτε κάτι σοβαρό ή να κλείσουμε το τηλέφωνο? Διότι βλέπω ότι δεν έχετε να πείτε. Τι είναι αυτά που λέτε, μας ακούει κόσμος και γελιοποιούμε κάθε έννοια σοβαρότητας. Λέγεται. Πώς? Εγώ κύριε μου ότι οι προσλήψεις οι 180.000 γίνανε το πρώτο εξάμηνο του 89. Δημοσιοβίου από τις έξις και τις επιδημίες του Πασόκλους να επιστρέψουν η άσωτη ζωή, η άσωτη... Με ακούτε? Βεβαίως. Μία βοή μέσα ο ήχος. Έτσι. Κυρά μου, ακούστε, δεν ξέρω πόσο κουτός ή πόσο έξυπνος είναι ο καθένας. Που άσουν. Το θέμα του λέει πότε διορίστηκε ο γιος του για να εκτιμήσουμε. Του Ανδρέα, τι θέλετε να σας κάνει? Τι φίλε μου, μισθό? Θα μάθετε να είστε τίμιοι και καθαροί. Άτομα η λέξη γραφικός σημαίνει παλαβός και τρελός. Και αν ο κύριος Κουρής δεν έχει πάει σχολείο, η Ελλάδα η υπόλοιπη έχει πάει. Τρίστον, σε ένα καθεστώς χλειδής, λυκούς η ώρα. Θα αρχίσουν τον πόλεμο για σας. Ακούστε, σε αυτούς Εναντίον έχω σας. έτοιμο Τι γίνεται μετά? Είπα, μη στενοχωρήστε, για όλους έχω τη λύση. Και αγαπητοί, να αρέσει σε κάποιους δημοκράτες έτσι, για να ηρεμήσουν. Πώς? Όλων των κομμάτων. Μάχαιρα στην μάχαιρα, έλεγε ο Απόστολος Παύλος. Δεν ξέρω ποιος το έλεγε από τους Αποστόλους, γιατί τα έχω. Λοιπόν, προχωρούμε παρακαλώ. Αρκετά έδωσα έλεος σε όλους. Και τους κυρίους που τα παίρνανε να τους προσκυνάει και να τους ψηφίζει. Ντροπή σας! Ντροπή σας! Έσχος! Όλος ο λαός της αριστεράς στην Ένωση Κεντρών. Δεν είναι πουλημένοι αριστεροί. Δεν έχουν πουλήσει τα ημάτια τους. Είναι Έλληνες. Να κάνουν μαζί κόμμα. Οι αριστεροί και ο Κουρής. Κυρίες και κύριοι. Τον έχει βοηθήσει τον κύριο Σιμίτη. Τον έχει βοηθήσει. Κάτι άλλο. Τον είχε προωθήσει. Πριν τελειώσουμε, με πιάζει ο σκηνοθέτης. Ναι. Πριν τελειώσουμε, πέστε μου. Παντρεμένος ο Βασίλης ο Λεβέντης? Όχι. Γιατί? Αυτό το ξέρετε. Γιατί? Γιατί δεν υπάρχει γιατί σε αυτές τις αποφάσεις. Θέμα τύχης, θέμα συμπτώσεων. Ναι. Θα ήθελε να παντρευτείς μου? Δεν το αποκλείει, αλλά. Αγαπάει την οικογένεια. Αγαπάει την οικογένεια, την πατρίδα, δεν είναι. Αλλά είναι και θέμα τύχης αυτά τα πράγματα. Εσείς, ας πούμε, είστε παντρεμένος νομίζω, και μάλιστα έχω μιλήσει και με την κυρία σας. Αυτό είναι θέμα τύχης. Γνωρίσατε μια κυρία, την παντρευτήκατε. Εντάξει. Εγώ ρωτώ, εσείς απαντάτε. Ναι, σωστά, γιατί ναι. μέχρι τώρα δεν... Δεν νομίζω ότι αυτό είναι. Ο Καραμαλής, ας πούμε, γιατί έμειναν ύπαντρος. Ο ύπαντρος έμεινε. Έκανε ένα γάμο, πόσο κράτησε? Λίγα φεγγάρια κράτησε. Εγώ είμαι και λίγο πιο σοβαρός και ότι αυτές τις αποφάσεις αυτές τις θεωρώ λίγο. Εγώ άλλο λέω ότι αν δεν παντρεύονται οι άνθρωποι μέχρι τα 25, μετά είναι λίγο δυσκολούτσικο. Όχι αδύνατο, αλλά λίγο δυσκολούτσικο. Λιγάκι. Μετριώνται όλα. Μετριώνται πράγματα που μέχρι τα 25. Σήμερα είπαμε με πολλά και ενδιαφέροντα. Θα έχουμε την ευκαιρία που είμαι ακόμα περισσότερα σε άλλη εκπομπή να σας ευχαριστήσω και να σας καλημερίσω. Να περάσετε όμορφο Σαββατοκύριακο. Όλη η Ελλάδα, όλη η Ένωση Κεντρών, ό,τι μπορεί θα κάνει. Κυρίες και κύριοι, να ευχαριστήσω και εσάς. Είδατε και την άλλη πλευρά του Βασίλη του Λεβέντη. Είδατε ποιος είναι ο Βασίλης ο Λεβέντης, τι σκέπτεται και πώς ακριβώς, εάν και εφόσον μπει στη Βουλή, θα προσπαθήσει να διοικήσει. Να σας ευχαριστήσω λοιπόν, να σας θυμίσω ότι και σήμερα